Αγαπημένη Λάιονς, ο Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Είμαι λίγο συγκινημένη γιατί θα μιλήσω για την Κλειώτη Νάτση, στην οποία είμαι πολύ κοντά εδώ και αρκετά χρόνια. Θα προσπαθήσω με λίγα λόγια να μην σας κουράσω, γιατί πραγματικά το έργο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και θα πρέπει πολύ σύντομα να σας αναφέρω τα κυριότερα σημεία της δουλειάς και της προσωπικότητάς της βέβαια. Οπότε για να δώσω το στίγμα της προσωπικότητας και της δουλειάς της Κλειώς Δημητριάδη Νάτση, πρέπει να αναφερθώ όχι μόνο στο ζωγραφικό της έργο, αλλά και σε άλλες παράλληλες παραμέτρους. Η προσωπική ευθύνη της ίδιας ήταν η σοβαρότητα για τη δουλειά της και η μεγάλη προσπάθεια να αντισταθεί στις ειρήνες των διαφόρων βλαβερών ευμάτων και να κρατήσει ένα προσωπικό ήθος υψηλής ποιότητας. Κρίθηκε ως διαχρονική αξία από κορυφαίους ιστορικούς και κριτικούς της τέχνης και από μεγάλους δασκάλους της ζωγραφικής. Πατέρας της, ο διακεκριμένος ιατρός Αλέξανδρος Δημητριάδης, γνωστός για τις αποτελεσματικές έρευνες για τη θεραπεία της ελονοσίας, και η μητέρα της, η Μαρία Μπακιλτζή, αδερφή του γνωστού στρατηγού Ευεπίδη Μπακιλτζή, που η Θεσσαλονίκη του χρωστάει πολλά, διότι χάρη στην ψυχραιμία του την γλίτωσε από ποικίλα δεινά. Παντρεύτηκε τον Γιώργο Νάτση, πολιτικός μηχανικός, αρχιτέκτονας, που άφησε πολύ σημαντικά έργα στην πόλη. Η καλλιτέχνης ολοκλήρωσε τις εγγύκλιες σπουδές της στα εκπαιδευτήρια του Σταματίας Βαλαγιάννη, στη γενέτειρά της στη Θεσσαλονίκη. Καταρχάς, ξεκίνησε σε μικρή ηλικία σπουδές στα κρατικά οδεία της Θεσσαλονίκης και μετά σε αυτό των Αθηνών, σε πιάνο και φωνητική και όπερα. Όμως τελικά η ζωγραφική τη γεύτησε κατά αποκλειστικότητα. Έλαβε μέρος σε περισσότερες από 120 ομαδικές εκθέσεις, μερικές πάρα πολύ σημαντικές. Και έκλεισε πολλές βραβές στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Το 1969 συμμετείχε στις πολιτιστικές διοργανώσεις του Υπουργείου Πολιτισμού της Ρουμανίας και στην Βιενάλε της Αλεξανδρίας έλαβε μέρος το 1972. Το 1969 πήρε χρηματικό βραβείο στο Salon de l'Art Libre, παγκόσμια έκθεση, και το 1973 στο ίδιο σαλόν το αργυρό μετάλλιο πρώτο βραβείο. Τον ίδιο χρόνο της απενεμίζει αργυρό μετάλλιο στη Μαδρίτη. Το 1978 πήρε μέρος σε 9 πανελλήνιες και σε 2 εκθέσεις της UNESCO στο Παρίσι και Λονδίνο. Το 1982 συμμετείχε στο Salon des Comparaisons Grand Palais στο Παρίσι και τον ίδιο χρόνο, με επιλογή της Αυστριακής Επιτροπής, εκπροσώπησε την Ελλάδα στο τομέα ελληνικής ζωγραφικής του Ελληνικού Μήνα της Βιέννης, που οργάνωσε το Λαϊκό Πανεπιστήμιο Wiener Urania. Έλαβε μέρος με άλλους 7 ζωγράφους της Θεσσαλονίκης στα εγγένεια του Πολιτιστικού Ιδρύματος Ιωάννης Βελίδης το 1984. Το 1988 εκθέτησε Μόσχα και Κίεβο. Το 1989, στις γιορτές για την άλωση της Βαστίλης στο Παρίσι, της απενεμήθη το πρώτο βραβείο σε διεθνή έκθεση, το αργυρό μετάλλιο της πόλης των Παρισίων. Βραβεύτηκε από την Εμπορική Τράπεζα Ελλάδος και 2 φορές από το Δήμο της Θεσσαλονίκης. Έκανε 30 ατομικές εκθέσεις και το 1987 το Παπαπούλιο Ίδρυμα την τίμησε με αναδρομική έκθεση των έργων της. Ο Δήμος της Θεσσαλονίκης για τις γιορτές των Δημητρίων του 2000 οργάνωσε μεγάλη έκθεση από προσωπογραφίες της στο πλαίσιο των εκδηλώσεων για τη μετάβαση στην τρίτη χιλιετία. Για τα εγγένεια του πολιτιστικού κέντρου του Δήμου το 2007 πραγματοποιήθηκε τιμητική έκθεση που φιλοξενήθηκαν 200 και πλέον έργα της. Ως εταίρος της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών συνέγραψε την έκδοση για τα 40 χρόνια από την ίδρυσή της, αναφερόμενη στην εξέλιξη των εικαστικών τεχνών στη Βόρεια Ελλάδα. Επίσης, δημοσίευσε μελέτες της για καλλιτέχνες όπως ο Θεόφιλος, η Λουίς Νέβερσον, ο Λίκριτος Ζέγκος, Καρπάτσιο, Μόναλης, Τσαρούκης και 6 ακόμη Αμερικανίδες ζωγράφους. Έκανε ομιλία για τον Χατζικυριάκο Γκίκα και μίλησε για την τέχνη στη Βόρεια Ελλάδα και το Αιγαίο στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Εικονογράφησε 3 βιβλία. Ένα της Τσεφκεντή, του Πέτρου Σπαρδονίδη και του Μάριου Μαρίνου Χαραλάμπου.
Είναι μέλος του Καλλιτεχνικού Επιμελητηρίου Αθηνών, του Σωματείου Καλλιτεχνικών Ανταλλαγών, της Επιτροπής της Πινακοθήκης της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών και της Art Modern. Αποτέλεσε ιδρυτικό μέλος του Συλλόγου Εικαστικών Τεχνών Βορείου Ελλάδος. Έχει διατελέσει για 5 χρόνια μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος και υπήρξε μέλος της Διεθνούς Μορφωτικής Ομοσπονδίας, της Εφορευτικής Επιτροπής της Δημοτικής Πινακοθήκης και Δημοτικής Σύμβουλος του Δήμου Θεσσαλονίκης. Οι περίοδοι των έργων της εξελίσσονται με σταθμούς και θεματικές εναρμονισμένες με την ιδιαιτερότητα που έχουν χωρίς συμβιβασμούς. Ατμοσφαιρικά, στοχαστικά, με εκλεπτισμό και χρωματικούς σπασμούς, η δημιουργία της αναδύουν ψυχισμό και την προσωπική της γνήσια σφραγίδα. Η υλοποίηση της ίδρυσης του Πολιτιστικού Ιδρύματος Γιώργος και Κλειώνατη ξεκίνησε το 2010, εκπληρώνοντας την επιθυμία του συζύγου. Το Ίδρυμα είναι προσφορά στην πόλη της Θεσσαλονίκης και τελεί υπό την αιγίδα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, με πρόεδρο φυσικά τον εκάστοτε πρίτανη του Πανεπιστημίου, του Ιδρύματος εννοείται. Το ήθος και η διακεκριμένη συνεχής δουλειά ξεπέρασε τα σύνορα αυτής της χώρας, την ξεχωρίζουν και την τοποθετούν στην κορυφή της τέχνης της ζωγραφικής για πάρα πολλούς. Εγώ αισθάνομαι την ανάγκη να υποκληθώ μπροστά της και να την ευχαριστήσω που με θεωρεί φίλη και συνεργάτη δάσκαλα. Κλειώνατη συνέχισε το μαγευτικό σου ταξίδι, δίνοντας χαρά και νόημα στην καθημερινότητά μας.